Για να λύσουμε αυτή την πρώτη άσκηση, όπου αναφέρει ότι ένας δορυφόρος λέει βρίσκεται 40 μοίρες δυτικά και πάνω στο επίπεδο του σημερινού, άρα μιλάμε για ένα δορυφόρο ο οποίος δεν είναι κατά ανάγκη γεωστατικός, γιατί ο γεωστατικός είναι σε συγκεκριμένο ύψος, αλλά εν πάση περιπτώσει είναι ένας δορυφόρος ο οποίος βρίσκεται στο επίπεδο του σημερινού και δίνει τις συντεταγμένες τόσο του δορυφόρου, 40 μοίρες δυτικά, όσο και του επίγειου σταθμού, το οποίο είναι 35 μοίρες βόρεια και 10 μοίρες δυτικά. Άρα εδώ έχουμε πλήρως τις συντεταγμένες δορυφόρου και επίγειου σταθμού. Και το πρώτο ερώτημα που θέτει είναι να βρεθεί το ελάχιστο ύψος του δορυφόρου προκειμένου να παρέχει κάλυψη στον επίγειο σταθμό. Το πρώτο που κάνουμε ένα σχήμα. Γνωρίζουμε πολύ καλά ότι σχηματίζεται ένα τρίγωνο μεταξύ δορυφόρου, επίγειου σταθμού και κέντρου της γης. Οπότε με βάση αυτό φτιάχνουμε ένα πρόχειρο σχήμα, στο ότι αυτή είναι η γη, κάπου εδώ ας πούμε είναι το κέντρο. Λοιπόν, μιλάμε για ένα δορυφόρο και ας πούμε ότι ο επίγειος σταθμός είναι σε αυτό το σημείο εδώ πέρα. Όσο έχουμε πει ότι βρίσκουμε το ελάχιστο ύψος, το ελάχιστο ύψος είναι άμα ο δορυφόρος π.χ. είναι σε αυτό εδώ πέρα το σημείο, προφανώς εδώ λόγω της καμπυλότητας της γης δεν υπάρχει οπτική επαφή με τον επίγειο σταθμό. Και συνεπώς αυτό είναι ένα σημείο χαμηλότερο από το ελάχιστο ύψος που ζητάμε. Συνεπώς πρέπει να είναι πιο ψηλά. Σε ποιο ακριβώς σημείο θα πρέπει να είναι? Θα πρέπει να είναι σε ένα τέτοιο σημείο όπου το ελάχιστο ύψος να αντιστοιχεί εκεί που υπάρχει οπτική επαφή, που είναι αυτό που λέμε η εφαπτωμένη. Δηλαδή πρέπει να φέρω την εφαπτωμένη στο συγκεκριμένο σημείο, η οποία είναι κάπου εδώ. Όταν έχουμε την εφαπτωμένη σε ένα σημείο, μαθηματικά είναι ένα και μοναδικό σημείο που τέμνεται ο κύκλος με την ευθεία και αυτό είναι το σημείο που εφάπτονται. Επίσης έχει μια εξίσου χρήσιμη ιδιότητα το γεγονός ότι όταν έχουμε κύκλο και φέρουμε την ακτίνα, αυτή εδώ πέρα είναι η ακτίνα της γης, από το κέντρο μέχρι το σημείο που βρίσκεται ο επίγειος σταθμός, άρα ε. Θυμίζω ότι η περιεχόμενη γωνία, αυτή εδώ πέρα, είναι η λεγόμενη γεωκεντρική γωνία και τώρα από εδώ έως εδώ, αυτό είναι το ύψος, το H minimum που μας ζητάει η άσκηση. Γιατί από αυτό το σημείο μέχρι το κέντρο της γης είναι προφανώς το υπόλοιπο εδώ πέρα είναι και αυτό ακτίνα της γης, έτσι. Από το κέντρο της γης μέχρι αυτό το σημείο εδώ πέρα. Βάλουμε αυτό εδώ πέρα, το ονομάσουμε όμικρον. Αυτό εδώ πέρα είναι το ε σίγμα, ο επίγειος σταθμός. Αυτό το ονομάσουμε α και αυτό εδώ πέρα το σημείο β. Άρα, για να μπορέσουμε να συνοηθούμε, το όμικρον α είναι η ακτίνα της γης, όπως το ίδιο είναι και το όμικρον ε. Θεωρούμε τη γη σφαιρική. Λοιπόν, και άρα ο δορυφόρος τώρα βρίσκεται σε αυτό εδώ πέρα το σημείο. Είναι το ελάχιστο ύψος, το h-min, το οποίο παρέχει κάλυψη. Τώρα, θυμίζω, κοιτάζοντας, μπορούμε να δούμε και το τυπολόγιο εδώ πέρα. Αυτό που μπορούμε να υπολογίσουμε τη γεωκεντρική γωνία με βάση αυτόν τον τύπο. Δηλαδή, το συνημήτωνο της γεωκεντρικής γωνίας είναι το συνημήτωνο L κεφαλαίο, που είναι το σχετικό γεωγραφικό μήκος, επί το συνημήτωνο του γεωγραφικού πλάτους του επίγειου σταθμού. Συνεπώς, μεταφέρω αυτόν τον τύπο εδώ πέρα και θα έχουμε για το ερώτημα 1, ξεκινάμε με τη γεωκεντρική γωνία λοιπόν, και έχουμε ότι το συνημήτωνο της γεωκεντρικής γωνίας ισούται με το συνημήτωνο το L, όπου το L είναι η διαφορά μεταξύ των γεωγραφικών μηκών επίγειου σταθμού μείον δορυφόρου. Άρα αυτό σημαίνει ότι το L κεφαλαίο θα είναι ψ μείον λάμδα. Το ψ μας το δίνει η άσκηση του επίγειου σταθμού, ενώ το λάμδα είναι αυτό εδώ του δορυφόρου. Άρα δηλαδή είναι 10 μείον 40 μοίρες, άρα αυτό είναι μείον 30 μοίρες. Θυμίζω ότι αυτό που έχουμε πει είναι το εξής. Εδώ πέρα βλέπουμε ότι λέει ο δορυφόρος βρίσκεται 40 μοίρες δυτικά. Το σημειώνω. Και επίσης λέει για τον επίγειο σταθμό
ότι βρίσκεται 10 μοίρες επίσης δυτικά. Άρα αυτό σημαίνει ότι και οι δύο θα τους θεωρήσουμε εμείς, ας πούμε, στα μαθηματικά με το ίδιο πρόσημο. Για παράδειγμα, αν έλεγε ο επίγειος σταθμός είναι 10 μοίρες ανατολικά, τότε αν θα βάζαμε εμείς προς τα δυτικά το θετικό πρόσημο, προς τα ανατολικά θα βάζαμε αρνητικό πρόσημο. Άρα θα είχαμε 40 πλην το πλην 10 θα ήταν 50 μοίρες η διαφορά. Και επίσης θυμίζω ότι υπάρχει μία μέγιστη γεωκεντρική γωνία, όπου αν θα δείτε μεγαλύτερη γεωκεντρική γωνία από περίπου 81 μοίρες, δεν υπάρχει περίπτωση ο δορυφόρος με τον επίγειο σταθμό να έχουν οπτική επαφή. Άρα να το προσέχετε αυτό, γιατί μπορεί να υπάρχει κάποιο ερώτημα σε μια ανάσκηση που να δίδονται τέτοια χαρακτηριστικά που η γεωκεντρική γωνία να είναι μεγαλύτερη από μια τιμή, οπότε σε αυτή την περίπτωση δεν υπάρχει περίπτωση να υπάρξει οπτική επαφή μεταξύ δορυφόρου και επίγειου σταθμού. Εδώ πέρα βλέπουμε η γεωκεντρική γωνία είναι μείον 30 μοίρες, άρα εδώ πέρα σίγουρα μπορεί να υπάρξει οπτική επαφή. Οπότε μπορούμε να συνεχίσουμε με τον τύπο. Το συνημήτωνο της γεωκεντρικής γωνίας είναι το συνημήτωνο της διαφοράς των γεωγραφικών μυκών επί το συνημήτωνο του γεωγραφικού πλάτους του επίγειου σταθμού, το που λέμε με L μικρό. Εδώ το L μικρό είναι τούτο, 35 μοίρες βόρεια. Άρα βάζω εδώ πέρα τα νούμερα και έχω, αυτό είναι cos του μείον 30 επί cos του 35. Βέβαια εδώ πέρα το cos και αρνητικό να είναι δεν παίζει κανένα ρόλο, γιατί το cos του μείον χ ισούται με το cos του χ. Άρα ψάχνουμε να βρούμε cos 30 επί cos 35. Αυτό μπορούμε να το γράψουμε εύκολα. Εδώ είναι επί π δια 180 για να γίνει rad επί π δια 180, οπότε κάνει περίπου 0,71. Οπότε εδώ πέρα είναι 0,71 και άρα θα έχουμε να βρούμε το αντίστροφο συνημήτωνο του 0,71 και βλέπουμε ότι εάν το γράψουμε το octave θα μας βγάλει 44,8 μοίρες. Δηλαδή αυτό εδώ πέρα είναι 44,8 μοίρες. Αλλά σας λέω να βρείτε ακριβώς την τιμή της γεωκεντρικής γωνίας, το βάζω σε μια παρένθεση, δεν είναι απαιτούμενο, γιατί θυμίζω ότι οι τύποι που έχουμε να χρησιμοποιήσουμε στη συνέχεια χρησιμοποιούν μόνο το συνημήτωνο της γεωκεντρικής γωνίας. Άρα άμα για το συνημήτωνο της γεωκεντρικής γωνίας έχουμε τιμή 0,71, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε απευθείας το συνημήτωνο. Δεν χρειάζεται να βρείτε ακριβώς ποια είναι η γεωκεντρική γωνία. Αν κοιτάξουμε εδώ πέρα το τρίγωνο, το όμικρον, επίγειος σταθμός Β, και μάλιστα επειδή εδώ πέρα φέραμε την εφαπτωμένη, θυμίζω ότι έχει μια πολύ ωραία ιδιότητα ο κύκλος, όπου στο οποιοδήποτε σημείο του κύκλου φέρουμε την εφαπτωμένη, η εφαπτωμένη είναι πάντα κάθετη με την ακτίνα του κύκλου. Εδώ πέρα η γωνία λοιπόν είναι 90 μοίρες. Άρα πρόκειται για ένα τρίγωνο το οποίο είναι ορθογώνιο. Από τη στιγμή που είναι ορθογώνιο το τρίγωνο, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε γνωστούς τύπους για τα ημίτωνα, συνημίτωνα και όποιον άλλο τύπο θέλουμε. Εδώ πέρα βλέπουμε μία πλευρά του επίγειου σταθμού με το κέντρο, εS όμικρον, μία γωνία, τη γεωκεντρική, και θέλουμε να βρούμε και μία δεύτερη πλευρά. Άρα έχουμε την περιεχόμενη δηλαδή γωνία, άρα μας συμφέρει να χρησιμοποιήσουμε το συνημίτωνο της γωνίας φ, όπου το συνημίτωνο της γωνίας φ είναι προσκύμενη κάθετη πάντα προς την υποτείνουσα. Εδώ η προσκύμενη κάθετη είναι η ρο ε και η υποτείνουσα είναι το ευθύγραμμο τμήμα όμικρον β. Και βέβαια το όμικρον β γράφεται σαν ένα άθροισμα της ακτίνα της γης και το h minimum που ζητάμε. Άρα από εδώ ξέρω το συνημίτωνο της γωνίας β, ξέρω την ακτίνα της γης, άρα μπορώ να βρω το όμικρον β και κατ' επέκταση μπορώ να βρω το h minimum. Άρα τα αντικαθιστώ αυτά εδώ πέρα και έχω ότι το h minimum ισούται με ρο ε προς cos φ μείον την ακτίνα της γης. Και βλέπετε αυτό που σας είπα πριν, ότι αρκεί να έχουμε το συνημίτωνο της γωνίας φ, να αντικαθιστήσουμε εδώ πέρα στον τύπο, δεν χρειάζεται να ξέρουμε πλήρως πόσο είναι η γωνία, οπότε αυτό κάνει. Η ακτίνα της γης είναι 6.371 χιλιόμετρα, οπότε το βγάλουμε για κοινό παράγοντα βέβαια. Την ακτίνα της γης επί 1 προς cos της γωνίας φ μείον 1 και τελικά το h min γράφεται σαν 6.371 χιλιόμετρα επί 1 προς 0,71 μείον 1, αυτό είναι χιλιόμετρα, οπότε αυτό περνάω στο octave και έχω ότι η ακτίνα της γης είπαμε είναι 6.371 χιλιόμετρα και τελικά το h min ισούται με την ακτίνα της γης
επί 1 προς cos της γωνίας φ μείον 1 και αυτό κάνει 2.609,7 χιλιόμετρα. Αυτό είναι το πρώτο ερώτημα. Και λέει τώρα, πάμε το δεύτερο. Για την ελάχιστη τιμή του ύψους που υπολογίζεται παραπάνω, να βρεθεί η απόσταση μεταξύ δορυφόρου και πύγιου σταθμού. Δηλαδή, επί της ουσίας, τι ζητάει, μου ζητάει αυτή εδώ πέρα την απόσταση, την D. Για το δεύτερο ερώτημα, μπορούμε με διάφορους τρόπους φυσικά να υπολογίσουμε τον D. Ο πιο απλός τρόπος θα έλεγα ότι είναι η εφαρμογή του Πυθαγόριου θεωρήματος. Έχουμε ένα ορθογώνιο τρίγωνο, και άρα ξέρουμε ότι το τετράγωνο της υποτείνουσας ισούται με το τετράγωνο του αθροίσματος των άλλων δύο πλευρών. Δηλαδή, εύκολα μπορώ να πω ότι το D θα ισούται με ρίζα υποτείνουσα, όπου η υποτείνουσα είναι RE και H minimum, το τετράγωνο, μείον την άλλη κάθετη πλευρά, η οποία είναι το ρho στο τετράγωνο και θέλει και μια ρίζα. Άρα έκανα την εφαρμογή του Πυθαγόριου θεωρήματος. Εδώ τα έχω όλα τα νούμερα, άρα μπορώ να τα αντικαταστήσω. Οπότε περνάμε πάλι στο Octave, να κάνω τον υπολογισμό. Αυτό το D θα ισούται με τη ρίζα, λέω είναι ο πρώτος όρος μείον το ρho στο τετράγωνο. Και εδώ θα είναι το H min που μόλις υπολόγιστα συν το ρho στο τετράγωνο. Οπότε αυτό κάνει 6.329,6 χιλιόμετρα. Εάν δείτε λίγο τις απαντήσεις, εδώ πέρα που είναι στις ασκήσεις, επειδή εντάξει μπορώ να μην έχω και την τέλεια ακρίβεια, τώρα σε επίπεδο εξετάσεων, για το ερώτημα 1 έχω 2609,7, άρα προφανώς εδώ σημειώνω α ως απάντηση. Για το δεύτερο ερώτημα βγαίνει 6329,6, δηλαδή μια στρογγυλοποίηση είναι 6330, άρα εδώ είναι απάντηση β. Και περνάμε στο τρίτο ερώτημα, το οποίο λέει να επαναληφθεί το ερώτημα α, δηλαδή να βρούμε το ύψος του δορυφόρου, αν επιπλέον η ελάχιστη γωνία ανύψωσης κεραίας του επίγειου σταθμού είναι 10 μοίρες. Δηλαδή, εδώ δεν έχουμε το ελάχιστο ύψος, αλλά απαιτείται μια ελάχιστη γωνία ανύψωσης 10 μοίρες. Οπότε, ξανακάνω εγώ ένα πρόχειρο σχήμα. Λοιπόν, εδώ προφανώς τώρα δεν θα είναι ακριβώς εδώ που συναντιέται, βλέπουμε που συναντιέται η εφαπτωμένη με το ύψος, αλλά ο δορυφόρος πλέον θα είναι λίγο πιο πάνω, έτσι. Γιατί εδώ, αυτό το σημείο εδώ πέρα χαρακτηρίζει το H minimum που υπολογίσαμε προηγουμένως. Όμως εδώ η άσκηση τώρα μου λέει ότι υπάρχει και μία γωνία ανύψωσης. Συνεπώς, εδώ για να προσθέσουμε και τη γωνία ανύψωσης, 10 μοίρες, από αυτό το σημείο θα φέρουμε ακόμα ένα ευθύγραμμο τμήμα, που πάει εδώ. Και τώρα αυτή η γωνία ανύψωσης που λέει είναι αυτή εδώ πέρα, η ε. Αυτή είναι 10 μοίρες τώρα. Και τώρα θέλουμε να υπολογίσουμε αυτό το ύψος εδώ. Αυτό είναι το H, το καινούριο που θέλουμε να υπολογίσουμε. Θυμίζω ότι αυτό παραμένει ακτίνα της γης, αυτό παραμένει ακτίνα της γης, από εδώ μέχρι εδώ, αυτά δεν αλλάζουν, όπως και αυτή εδώ πέρα παραμένει η γεωκεντρική γωνία που υπολογίσαμε προηγουμένως. Μόνο που εδώ πέρα τώρα η ορθή γωνία είπαμε ότι είναι μεταξύ της ακτίνας και της εφαπτωμένης, και άρα η συνολική γωνία προφανώς θα είναι, βάζουμε εδώ πέρα σύμβολα, ομικρόν ε, ας βάλουμε εδώ S και αβ. Προφανώς αυτή η γωνία που σχηματίζεται η όμικρον S, αυτή θα είναι 90 και 10 όλοι μαζί. Εδώ πέρα τη γράφω με άλλο χρώμα, θα είναι 90 και 10, άρα είναι 100 μοίρες στο σύνολο. Και τώρα πάλι θα εφαρμόσουμε αυτά που ξέρουμε για τα τρίγωνα για να λύσουμε την άσκηση. Περνάμε τώρα να λύσουμε το τρίτο ερώτημα. Για να το λύσω πρέπει να δω τι ξέρω. Εδώ ξέρω την ακτίνα της γης, δηλαδή το ευθύγραμμο τμήμα το όμικρον ε, και ξέρω και τις δύο περιεχόμενες γωνίες. Τη φ, δηλαδή που τη βρήκαμε γύρω στις 44 μοίρες, και την αυτή εδώ πέρα τη γωνία με το κόκκινο τις 100 μοίρες. Άρα από τη στιγμή που ξέρω μία πλευρά και τις δύο περιεχόμενες γωνίες, προσδιορίζω πλήρως το τρίγωνο. Έτσι λένε τα μαθηματικά. Και εδώ μπορώ με διάφορους τρόπους να λύσω την άσκηση. Ο πιο απλός τρόπος που σας έχω πει είναι να χρησιμοποιείτε τον νόμο των ημιτώνων. Επειδή έχω γωνίες, ο νόμος των ημιτώνων περιλαμβάνει γωνίες και απέναντι πλευρές, θα χρησιμοποιήσω προφανώς τις γνωστές γωνίες που έχω του τριγώνου και τις απέναντι πλευρές του. Οπότε διατυπώνω εδώ πέρα τον νόμο των ημιτώνων, ο οποίος λέει το ημίτωνο, να ξεκινήσουμε από αυτή της γεωκεντρικής γωνίας, προς την απέναντι πλευρά, η απέναντι πλευρά την έχουμε ονομάσει D, ας την ονομάζουμε τώρα D τόνος, για να την ξεχωρίζουμε με πριν. Προς D τόνος λοιπόν, ισούται με το ημίτωνο αυτής της γωνίας εδώ πέρα της όμικρον εS, δηλαδή είναι 90 συν ε, έτσι, προς η απέναντι πλευρά αυτής της γωνίας είναι το ύψος που ζητάμε συν την ακτίνα της γης, δηλαδή είναι αυτό το όμικρον S, το ευθύγραμμο τμήμα. Και επίσης μπορούμε να γράψουμε και κάτι ακόμα για αυτή τη γωνία
την οποία την έχουμε ονομάσει γωνία Ναδύρ και θα τη συμβολήσουμε με θ και είναι το ημίτονο της γωνίας θ προς την απέναντι πλευρά, η οποία είναι η ακτίνα της γης. Τώρα, γνωρίζουμε πολύ καλά ότι όταν έχουμε ένα οποιοδήποτε τρίγωνο, το άθροισμα των γωνιών του τριγώνου είναι 180 μοίρες. Άρα, το τρίγωνο λοιπόν όμικρον ε's, έχουμε το άθροισμα των γωνιών 180 μοίρες, δηλαδή 90 συν ε, η μία γωνία, συν τη γωνία φ, συν τη γωνία θ, αυτό είναι 180 μοίρες. Από εδώ γνωρίζουμε ότι το ε μας το δίνει η εκφώνηση τη γωνία ύψους στις 10 μοίρες. Γνωρίζουμε επίσης τη γεωκεντρική γωνία, την έχουμε υπολογίσει προηγουμένως 44,8 μοίρες και άρα μπορούμε να βρούμε τη γωνία θ. Οπότε από εδώ η θ θα είναι 180 μείον 90 κάνει 90, 90 μείον 54,8 μοίρες, δηλαδή από εδώ η γωνία θ κάνει 35,2 μοίρες. Άρα έχω και τη γωνία Ναδύρ. Και για να δούμε τώρα στον νόμο των ημιτώνων που έγραψα παραπάνω τι έχω, τι δεν έχω. Λοιπόν, αυτό το έχω από τη στιγμή που έχουμε τη γωνία θ. Αυτό το έχω. Άρα εδώ πέρα το τελευταίο ίσον γνωρίζω πλήρως την τιμή του. Τη γωνία φ την έχω. Άρα βλέπω, αν εξισώσω το πρώτο κλάσμα με το τρίτο, θα μπορέσω να βρω την καινούργια απόσταση. Αν μου τη ζητάει. Εδώ δεν μου τη ζητάει. Επίσης, γνωρίζω τη γωνία ε, άρα ξέρω τον αριθμητή εδώ πέρα του ημίτονο του 90 συν ε, άρα μπορώ να βρω το όμικρον s και με βάση το όμικρον s, το όμικρον s είναι η ακτίνα της γης συν το ύψος το νέο ύψος του δορυφόρου, άρα από εδώ μπορώ να βρω το όμικρον s και κατ' επέκταση το ύψος του δορυφόρου. Άρα χρησιμοποιώ αυτό το ίσον μεταξύ του δεύτερου και τρίτου κλάσματος, οπότε από εδώ προκύπτει ότι το όμικρον s θα ισούται με την ακτίνα της γης επί, εδώ είναι το ημίτονο της γωνίας θ και το ημίτονο του 90 συν ε, για προσέχτε λίγο, αν κάνουμε τον τριγωνομετρικό κύκλο, έχουμε το ημίτονο 90 και μια γωνία θ. Δηλαδή, αν πούμε ότι αυτή εδώ πέρα είναι η γωνία θ, τότε θα πάρω 90 συν αυτή τη γωνία, δηλαδή θα πάρω μια κάθετη, η οποία είναι εδώ, και τι μου λέει, ότι εδώ πέρα πρέπει να βρω, να το κάνω και ένα zoom να το δείτε λίγο καλύτερα, μου λέει να βρω το ημίτονο. Δηλαδή το ημίτονο προβάλλεται εδώ, σε αυτό το σημείο. Αυτό το σημείο είναι ίδιο σαν να πάρουμε το συνημίτονο και να το προβάλλουμε εδώ. Δηλαδή θέλω να πω ότι εφόσον τα μήκη αυτά εδώ πέρα είναι ίδια, το ημίτονο αυτό εδώ πέρα αντιστοιχεί το ημίτονο 90 συν θ. Και αυτό αντιστοιχεί εδώ πέρα το συνημίτονο της γωνίας θ. Αφού λοιπόν τα δύο μήκη αυτά εδώ πέρα είναι ίδια, άρα το ημίτονο 90 και θ ισούνται με το συνημίτονο της γωνίας θ. Συνεπώς, αντί να γράψω εδώ πέρα στον αριθμητή ημίτονο 90 συν ε, γράφω κατευθείαν την ημίτονο ε. Εδώ έχω όλα τα δεδομένα τώρα, οπότε μπορώ να πάω στο Octave και να πω ότι το καινούριο h θα ισούται με ρho ε επί το συνημίτονο των 10 μοιρών επί π δια 180 για να το κάνουν σε rad δια το ημίτονο της γωνίας θ, το οποίο είναι 35,2 μοίρες, αυτό επί π δια 180 για να γίνει σε rad, μείον την ακτίνα της γης, και αυτό βγαίνει 4.513,6 χιλιόμετρα. Αυτό αντικαθιστώ εδώ πέρα, άρα κοιτάω στα ερωτήματα που μου δίνει εδώ πέρα και προφανώς η απάντηση είναι η γάμα. Αυτή είναι μια κλασική άσκηση, αναφέρεται στο θέμα των δορυφορικών τροχιών και μπορώ να σας πω σε ποια ενότητα είναι. Είναι αυτή εδώ πέρα η ενότητα. Αυτή εδώ πέρα η διαφάνεια. Θα έχει όλα γραμμένα, αυτά που χρησιμοποίησαμε και ουσιαστικά εγώ σας είπα τη μεθοδολογία, πώς προκύπτουν οι τύποι αυτοί που υπάρχουν εδώ στη διαφάνεια, απλώς σας το είπα πιο αναλυτικά.